2:54 το βράδυ της Κυριακής 13 Απριλίου και ο Ολυμπιακός κατακτά το 48ο του πρωτάθλημα στην ιστορία. Κάποια νεύρα μεταξύ των παιχτών της ΑΕΚ και του Ολυμπιακού. Δημιουργείται μια σύραξη σε εκείνο το σημείο με τους ψυχρεμότερους που προσπαθούν να επέμβουν για να χωρίσουν τους παίχτες των δύο ομάδων. Σίγουρα όχι η καλύτερη εικόνα στο φινάλε αυτής της αναμέτρησης, με τον Ολυμπιακό να στέφτεται πρωταθλητής Ελλάδας για την σεζόν 2024-2025, να επιστρέφει στην κατάκτηση του πρωταθλήματος, να κατακτά το 48ο του πρωτάθλημα με το νικητήριο γκολ του Αγιού